Συμπολίτες και συμπολίτισσες, φίλοι και φίλες, βρισκόμαστε εδώ όλοι μαζί, γαργαλιανιώτες και φιλιατρινοί, για να διεκδικήσουμε το μέλλον μας. Να αποφασίσουμε εμείς για μας, όλοι μαζί, για τη δημιουργία του Δήμου Φιλιατρών με έδρα τους Γαργαλιάνιους, για την ανάπτυξη και την προοπτική του τόπου μας, για την κοινή μας πορεία, για τα παιδιά μας. Φίλοι και φίλες, στη συγκέντρωσή μας είναι παρόν και συμμετέχει ενεργά για να ενισχύσει με την παρουσία του και το κύρος του τον αγώνα μας για το καλό και το δίκαιο. Φίλοι και φίλες, επαναλαμβάνω, στη συγκέντρωσή μας είναι παρόν και συμμετέχει ενεργά ο Σεβασμιότατος Μητροπολίτης Τριφυλίας και Ολυμπίας, Κύριος Χρυσόστομος, ο οποίος μας μεταφέρει το δικό του μήνυμα. Κάποιοι μου είπαν ότι δεν πρέπει να έρθω, αλλά τους είπα ότι αυτό θα το κρίνω εγώ και η συνείδησή μου. Η συνείδησή μου επιβάλλει όχι απλώς να έρθω, αλλά να καταθέσω τις σκέψεις μου πέρα από σκοπιμότητες πολιτικές και χρωματικές. Εδώ ήρθα όχι γιατί θέλω να υποστηρίξω κάποιο χρώμα ή κάποιο κόμμα, αλλά τον τόπο μας, ο οποίος μας δέχεται, μας ανέχεται και μάλιστα, όπως έλεγα στην εορτή της Αγίας Τριάδος σήμερα στην Κυπαρισία, ότι η εορτή του Αγίου Πνεύματος είναι εορτή της ενότητος και θα νικήσουμε ενωμένοι και ποτέ διαιρεμένοι. Ακριβώς 2 μέρες μετά την εορτή του πολιούχου μας, του Αγίου Χαραλάβους, του προστάτου μας, του εφόρου μας, έστειλα ένα έγγραφο προς τον εξοχότατον Υπουργών Εσωτερικών Αποκέντρωσης και Ηλεκτρονικής Διακυβέρνησης κύριον Ιωάννη Ραγούση, στον οποίο αναγράφω τα εξής. Επειδή αυτό το έγγραφο δυστυχώς παραποιήθηκε και στραπατσαρίστηκε με συνέπεια να βγει διαφορετικό από ό,τι το έστειλα, σας διαβάζω τι ακριβώς έστειλα. Εξοχότατε κύριε Υπουργέ, εν ώψη της αναμορφώσεως του αυτοδιοικητικού χάρτου της χώρας και της εφαρμογής του σχεδίου Καλλικράτης, πληροφορηθήκαμε ότι μελετάτε η διατήρηση του Δήμου Φιλιατρών ή η υπαγωγή του σε όμορο Δήμο. Ως πνευματικός πατέρας της επαρχίας Τριφυλίας, επιτρέψατε μου να ενώσω και τη δική μου φωνή με τη φωνή όλων των φορέων της περιοχής και να σας παρακαλέσω να βοηθήσετε στη διατήρηση του Δήμου Φιλιατρών, καθώς πληρεί όλες τις προϋποθέσεις μιας αυτοτελούς αυτοδιοικητικής μονάδος. Και από οικονομικής πλευράς, αφού αποτελεί το κέντρο της γεωργικής παραγωγής της περιοχής με μεγάλη συνεισφορά στην εθνική οικονομία, και από διοικητικής, αφού είναι τέλεια οργανωμένος με στελεχωμένες υπηρεσίες και επιχειρησιακή επάρκεια, και από ιστορικής, αφού αποτελεί συνέχεια του αρχαίου Δήμου της Εράνης, ιδρύθηκε δε το 1833 και έκτοτε λειτουργεί συνεχώς, αλλά και από εκκλησιαστικής, καθώς αποτελεί το επίκεντρο της θρησκευτικής ζωής του τόπου, κατέχοντας αφενός την εφαίστειο της Ιεράς Μητροπόλεως μας εικόνα του Αγίου Ιερομάρτυρος Χαραλάβους του Θαυματουργού, προς τιμήν του οποίου τελείται κάθε χρόνο η Πανελληνίου Ακτινοβολίας κεντρική πανήγυρή μας, αφετέρου δε την Χριστιανούπολη, την παλιά έδρα της Ιεράς Μητροπόλεως μας, όπου ευρίσκεται ο περικαλής ναός του Σωτήρος Χριστιανών, μνημείο μεγάλης αρχαιολογικής και ιστορικής σημασίας. Πιστεύω ότι θα τίνετε ους ευήκον στην παράκλησή μας. Σας ευχαριστώ εκ των προτέρων και σας εύχομαι να έχετε τον θείον φωτισμό και την εξίσους δύναμη και ενίσχυση στο πολυεύθυνο έργο σας. Με τευχόν και αγάπησεν Κυρίω πολλής και τιμής ο υποφαινόμενος. Αυτά είχα στείλει στον κύριο Υπουργό. Δεν έλαβα απάντηση ασφαλώς και δεν περίμενα να λάβω απάντηση.
αλλά σήμερα τους στέλνουμε και το δικό μας μήνυμα, όχι ότι εμείς αντιτασσόμεθα στις αποφάσεις του κράτους απεναντίας. Την εντιμοτάτη ελληνική κυβέρνηση και σεβόμεθα και τιμούμε και είμεθα έτοιμοι να υπακούσουμε. Έτσι πρέπει να κάνουμε. Ανταρσίες σε αυτούς που θέλουν να είναι ενωμένοι και κρατεωμένοι δεν επιτρέπονται. Αλλά θα τους παρακαλούσαμε να έρθουν κοντά εδώ σε εμάς, να δουν γεωγραφικά τον τόπο μας, να τον δουν από όλες τις πλευρές και μετά ας αποφασίσουν. Εμείς θα υπακούσαμε. Διαφορετικά είναι κρίμα να αποφασίζουν άλλοι για μας χωρίς για μας. Σας ευχαριστώ.